Κρυθαρότο με σουτζούκι. Υλικά για 2 άτομα. 150 γραμμάρια κρυθαράκι μέτριο. 50 γραμμάρια σουτζούκι σε μικρά κομμάτια. 350 ml ζεστό ζωμό κότας, έτοιμο ή σπιτικό. 20 γραμμάρια βούτυρο. Μία μικρή πράσινη πιπεριά. Μία μικρή κόκκινη πιπεριά. Ένα φρέσκο κρεμμυδάκι. Ένα μικρό ξερό κρεμμύδι. Μία σκελίδα σκόρδο. Τριμμένη παρμεζάνα. Ψιλοκόβουμε όλα τα λαχανικά. Ψιλοκόβουμε το ξερό κρεμμύδι, το σκόρδο, το φρέσκο κρεμμύδι, τις πιπεριές, Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε μία ρηχή κατσαρόλα ή σε ένα βαθύ τηγάνι, ρίχνουμε το βούτυρο και το αφήνουμε να λιώσει. Όταν το βούτυρο έχει ζεσταθεί καλά στο τηγάνι, ρίχνουμε όλα τα ψιλοκομμένα λαχανικά στο σκεύος. Τα αφήνουμε για 2 με 3 λεπτά να σοταριστούν και στη συνέχεια προσθέτουμε το κρυθαράκι. Ανακατεύουμε καλά για 1 με 2 λεπτά. Θέλουμε το κρυθαράκι να βραχεί από το λιωμένο βούτυρο. Αυτό θα του βοηθήσει να μαγειρευτεί σωστά, χωρίς να λασπώσει και να γίνει μια μάζα. Στη συνέχεια προσθέτουμε το σουτζούκι. Ανακατεύουμε καλά. Σβήνουμε με λίγο κρασί. Αφήνουμε 2 με 3 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσθέτουμε αλάτι και πιπέρι με φυδό. Ανακατεύουμε ξανά. Προσθέτουμε σιγά σιγά τον χλιαρό ζωμό, ενώ ανακατεύουμε διαρκώς. Ρίχνουμε για παράδειγμα το 1/4 της ποσότητας του ζωμού, ανακατεύουμε, αφήνουμε να απορροφηθεί σχεδόν όλος ο ζωμός και στη συνέχεια ρίχνουμε το άλλο 1/4. Συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσει όλος ο ζωμός. Το κρυθαρότο, όπως και το ριζότο, μας στέλνουν συνεχώς από πάνω για να ανακατεύουμε. Αυτό θα μας πάρει περίπου 20 λεπτά, μέχρι να έχουμε ένα ωραίο χυλωμένο φαγητό. Δοκιμάστε να δείτε αν το κρυθαράκι είναι έτοιμο ή αν κρατάει και χρειάζεται λίγο ακόμη μαγείρεμα. Σβήνουμε το μάτι της κουζίνας και προσθέτουμε την τριμμένη παρμεζάνα. Ανακατεύουμε καλά και σερβίρουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.